Λοιπόν, καθρέφτη, καθρεφτάκι μου. Ναι. Έχουμε μία Είναι μια πολύ ωραία στήλη αυτή. Που βγαίνω εγώ στον δρόμο με έναν πάρα πολύ μικρό και διακριτικό καθρέφτη, ένα τεράστιο δηλαδή. Και σταματάω τον κόσμο και τον ρωτάω αν θέλει να αλλάξει κάτι στην εμφάνισή του. Και αυτή τη φορά είχα πάει στο Χαλάνδρι και συνάντησα μια πάρα πολύ γλυκιά κοπέλα. Έχει και ωραία αγορά στο Χαλάνδρι. Πάρα πολύ ωραία αγορά. Και συνάντησα την Καλλιόπη, η οποία είναι φοιτήτρια και θέλει έτσι να αλλάξει το στυλ της, αλλά με όσο πιο οικονομικό τρόπο γίνεται. Πάμε να την γνωρίσουμε όμως. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου. Αυτή τη φορά σε έχω φέρει βόλτα στο Χαλάνδρι. Άραγε ποιον θα συναντήσουμε που θα δεχτεί να κάνει κάποια αλλαγή στην εμφάνισή του? Έχω φέρει τα καρεκλάκια μου, εσένα και περιμένουμε ποιος θα μας πει το ναι. Θα άλλαζες κάτι στην εμφάνισή ή όχι? Όχι, με τίποτα. Όχι, δεν νομίζω. Γιατί? Μου αρέσει αυτός μου έτσι πως είναι. Όχι, δεν θα άλλαζα. Γιατί πιστεύω ότι ο Θεός μας έχει κάνει όλους να είμαστε όπως είμαστε. Όχι, δεν θα άλλαζα κάτι στην εμφάνισή μου. Κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά μ' αρέσει έτσι όπως είμαι. Θα άλλαζες κάτι στην εμφάνισή σου? Εντάξει, θεωρητικά όχι. Γιατί? Γιατί θέλω να είμαι έτσι όπως είμαι. Και ας μην είμαι ο τέλειος. Όχι, δεν θα άλλαζα κάτι στην εμφάνισή μου. Επιλέγω να φοράω πιο αθλητικά ρούχα, ένα τζιν, μια μπλούζα, που τα συνδυάζω πιο εύκολα και μπορώ και αισθάνομαι άνετα μέσα σε αυτά. Το μόνο πράγμα ιδανικά που θα άλλαζα ήταν να εμπλουτίσω λίγο την καρταρόμπα μου με απλά κομμάτια, γιατί έχουμε και την οικονομική κρίση και δεν δουλεύω. Άρα θα ήθελα να φοράω το τζιν μου πρωί βράδυ, με πιο ωραία αξεσουάρ. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, σε ευχαριστώ που μου δίνεις την ευκαιρία να έρθω στο στούντιο με την Κωνσταντίνα και να μου δείξουν ειδικοί πώς να φορέσω τα 5 αγαπημένα κομμάτια της ντουλάπας μου με διαφορετικό τρόπο, ξοδεύοντας ελάχιστα χρήματα. Τέλεια. Εδώ είμαι κι εγώ. Με συγχωρείτε, θα πιω ένα παυσίπονο, με έχει πιάσει το κεφάλι μου. Λοιπόν, η Καλλιόπη και η Ζέτα μας, η Τσακούμη. Τι κάνετε? Πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθες. Είναι πολύ excited η Καλλιόπη, περιμένει να δει και θα της δείξουμε. Βέβαια, και εγώ με ανυπομονησία. Ναι, και ήδη τα κοιτάει, μου λέει αυτό θα το έβαζα, αυτό δεν θα το έβαζα. Αλλά πιστεύω ότι κάποια πράγματα, αν τα δει πάνω της, πρέπει να τολμάμε λίγο. Θα τη δεις. Έχουμε παραβάνει εδώ, θα σε βάλω πίσω να αλλάξεις. Για να δούμε. Βέβαια, να μην τα δούμε στην πράξη, να δούμε τι σου ταιριάζει. Λοιπόν, θα δούμε οικονομικές λύσεις. Με πόσα χρήματα, Ζέτα μου? Ό,τι θα δούμε εδώ είναι όλα κάτω από 30 ευρώ. Κάποια είναι και κάτω από 5. Συνολικά. Δηλαδή, δινόμαστε ένα σύνολο κάτω από 30 ευρώ. Όχι σε όλες τις περιπτώσεις. Δηλαδή, υπάρχουν και κάποια κομμάτια που μπορεί να κάνουν 25 ευρώ. Οπότε εκεί όχι. Αλλά υπάρχουν όμως και κάποια κομμάτια, μπορώ να πω τιμές, ας πούμε, εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση που αυτό το παπούτσι κάνει 15 ευρώ. Οπότε αυτό, με ένα, αν το συνδυάσουμε με ωραίο κολέ, βέβαια θέλει μια βόλτα στα μαγαζιά με διάθεση. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα, πολύ άνετο επειδή το έχω δοκιμάσει και σε απίστευτη τιμή. Και αν αυτό το συνδυάσεις, δηλαδή, να σου πω κάτι, ακόμα και τώρα όπως είναι, αυτό αν βάλει με ένα statement necklace, με ένα κολέ έτσι έντονο που μου λέει ότι δεν έχει κανένα, ενώ σήμερα οι γυναίκες θεωρώ ότι δεν μπορούν να έχουν αρκετά τέτοια κολέ. Αμέσως αλλάζει όλο το στυλ. Ποιο θα τις έβαζες εσύ? Δεν ξέρω. Πολύ φορτωμένο αυτό νομίζω. Κοίταξε, με αυτά που φοράει, επειδή είναι πολύ απλή, νομίζω ταιριάζουν όλα. Εσένα ποιο θα σ' άρεσε? Αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Ωραίο. Ναι, είναι πολύ ωραίο αυτό. Δεν το τολμάω, δηλαδή. Δεν το τολμάς? Πιο πολύ σκουλαρίκια βάζω, αλλά το θεωρώ πιο ασφαλές. Πέφτει και λίγο το μαλλί. Γενικότερα να σε κρύψουμε. Λοιπόν, κάτσε να το βάλω. Να το βάλεις να δεις αμέσως πώς θα... Τα μαλάκια σου μόνο. Να μου πείτε πού να το κλείσω. Εδώ είναι καλά. Ναι, καλά. Ναι. Σε σφίγγω. Πολύ ωραία και να μην πέφτει και πάνω στο μικρόφωνο. Τσακ. Λοιπόν, κοίταξε, πες ότι της έβαζες αυτό το κολέ και πες ότι έβαζε και ένα που είναι πολύ στη μόδα αθλητικό. Και όμως σου πάει.
Βέβαια, Κανένα κορίτσια, το βλέπω και την αδερφή μου. Όλο το μαλλί μπροστά το βάζουν, παιδί μου. Γιατί σας έχει πει κανείς να κρύψετε τίποτα? Πόσο χρόνο είσαι, Καλλιόπη? Είμαι 18 και κάτι. Πιο ψηλά. Αδερφή μου 16 και όλο αυτό κάνει. Ναι, το ξέρω. Τη βλέπω μονίμως. Το ξέρω. Ναι. Είναι ντροπαλές ακόμα, εντάξει είναι μικρούλες. Φάνησε πιο άνετα, δεν ξέρω. Με το μαλλί. Ναι. Καλλιόπη, αυτό το παπούτσι θα το έβαζες? Δύσκολα, δεν είμαι τον Prince, αλλά θα το τολμούσα. Εγώ νομίζω όμως ότι αυτό, ένα κολλέ και ένα παπούτσι, που εδώ είμαστε και στα 30 ευρώ και ίσως λίγο κάτι παραπάνω, θα της άλλαζε το στυλ. Αυτό το ντύσιμο που φοράει, πόσο κοστίζει περίπου? Αυτό είναι δικό της. Αυτό είναι δικό Η σου, Καλλιόπη μας έχει φέρει κάποια ρούχα δικά της, πολύ basic βασικά, τα οποία εγώ το πρώτο που παρατήρησα όταν τα είδα είναι ότι είναι όλα σκούρα. Αυτά είναι από την κανταρόμπα σου. Αυτά εδώ τα μπροστά. Άλλη αυτή η τάση των νέων με τα σκούρα. Ναι, είναι όλα σκούρα. Βέβαια. Και όλα τα ίδια και τα ίδια. Δηλαδή, εγώ νομίζω, βλέποντας τη μικρή την Κατερίνα, ότι φοράει τα ίδια και τα ίδια. Της λέω, παιδί μου, δεν το έβαλες εχθές. Όχι, μου λέει, άλλο. Για άλλη στάμπα. Λέω, μα είναι το ίδιο. Ή το παπούτσι, ή ξέρω, τα ίδια και τα ίδια πάνε και ψωνίζουν. Πάνε νομίζω εύκολα, επειδή είναι και μικρή στην ηλικία, έχει συνηθίσει για συγκεκριμένα πράγματα και δεν τολμάει το κάτι γιατί παραπάνω. να μην βάλει το τζινάκι της ακριβώς όπως είναι τώρα, με μία μπλούζα, με χρώμα που θα δείξει και τα μάτια της, και από πάνω και το κολλέ δεν είναι εντελώς διαφορετικό αυτό το στυλ? Μ' αρέσει πάρα πολύ και πάει και με τα μάτια σου. Ναι, χρώμα μου αρέσει πολύ. Και αν έχει και αυτή την μπλούζα, γιατί να μην έχει και ένα που όλες πρέπει να έχουμε δερμάτινο παντελόνι, που αυτό το χρώμα με το μαύρο ταιριάζει καταπληκτικά. Αυτό είναι, θα μπορούσα να το βάλει και πρωί. Εγώ θα το έβαζα βέβαια και δηλαδή. πρωί. Ναι. Πλέον ακόμα και με αθλητικά το φοράνε τα κορίτσια. Θες να πας να τα βάλεις ένα λεπτάκι? Με ποιο Βαριέσαι? παπούτσι θα σου άρεσε να το βάλεις? Δεν ξέρω, τι μου πείτε, εγώ ναι. Κοίταξε, Θα ήθελα ακόμα να και σε με... δω έτσι λίγο διαφορετική. Έτσι. Λοιπόν, Αλέκα μου, θα βοηθήσει την Καλλιόπη? Ναι, και εμείς θα Ωραία, δείξουμε γιατί και κάποια τα άλλα πράγματα. εδώ. Λοιπόν, για να τη δούμε κιόλας, για να δείξουμε και μερικές άλλες προτάσεις. Λοιπόν, θα ήθελα να τη δω έτσι λίγο διαφορετικά. Εγώ τις έφερετε κάποια κομμάτια που είναι απλά, κοπελάκι αλλά αυτό. με λίγο, ξέρεις, να έχουν λίγο κάτι. Ή ας πούμε Θες μου να έφερε... μιλήσουμε γι' αυτά? Ναι, εντάξει, επειδή μου έφερε το μικρό μαύρο φόρεμά της, της έφερα πράγματα να το συνδυάσει. συνδυάσει. Να σου πω κάτι, αυτό Αυτά εγώ θα πόσο το έβαζα κοστίζουν? και μέρα. Θες να δούμε την τιμούλα μέσα? Αυτό πρέπει να είναι γύρω στα 20 ευρώ, για δε στιγμή 29. Ναι, 29. Τέλειο. Τι ωραίο Έτσι, και τσαντάκι, είναι σε αυτή τη πρωτότυπο. μόδα τώρα, ναι, που έχουν όλα αυτά τα Πολύ μου μπουκάλια. αρέσει. Και είναι και γνωστού οίκου αυτό το συγκεκριμένο σχέδιο. Ναι, είναι εμπνευσμένο από Ναι. γνωστό οίκο, βέβαια, από το μπουκάλι αρώματος. Μάλιστα. Τώρα, αυτό Ωραίο που το πιάνει Μ' αρέσει και η το καπέλο Όλγα εμένα. είναι η άλλη τάση και θα Αχ, τι ταιριάζει με ωραίο. αυτό. Είναι τα blanket scarves, τα οποία πρέπει οπωσδήποτε πολύ όλες ωραία. να έχουμε ένα. Και το οποίο να σου πω εμένα πως μ' αρέσει έτσι, αλλά από πάνω να βάλεις ζώνη. Βέβαια, για να δείχνει μέση. Είναι καταπληκτικό. Ανοίξεις εδώ, είναι μικρά. Γιατί είσαι και αδύνατη. Οπότε σε άμα δω. αυτό, βάλεις μια ζώνη βάλω από αυτά. πάνω. Μ' αρέσουν τα καφέ. Θες τα μπλε? Πώς είναι έτσι λίγο πιο μεγάλο. Είναι βελούδινα αυτά. Ναι. Ναι. Τι ωραία. Για σκέψου και τώρα που θα έρθει η Όλγα θα της τα βάλουμε, που ταιριάζει με το... Θέλω κι άλλα με κοριτσάκια την να μπλούζα δείξω. της. Και να πω κάτι, μπορεί να ξεκινήσεις το πρωί να έχει φοράς το jeans με ένα απλό t-shirt και όσο περνάει η μέρα να βέβαια. βάζεις αξεσουάρ και να φαίνεται ότι φοράς κάτι τελείως διαφορετικό. Καλώς Ενώ το. ουσιαστικά φοράς τα ίδια με διαφορετικό αξεσουάρ. Λοιπόν, για μένα αυτό πρέπει όλα τα Αυτή η κορίτσια να τσάντα το είναι κάνουν εκπληκτική, το φέτος. backpack. Πολύ μου αρέσει. Και για το σχολείο και για τα φροντιστήρια, για τα έχει κορίτσια. ξεκινήσει πλέον το πανεπιστήμιο, ξεκινάει πολύ πρωί, μου έλεγε, από το σπίτι για να πάει στα Βέβαια, πρωινά φοιτητή. μαθήματα. Αλλά απλά δεν πρέπει να ξεχνάμε το στυλ. Μια βασική τσάντα με αλυσίδα. Που πρέπει να έχει πάντα μια γυναίκα. Μια απλή Ουσιαστικά, τσαντούλα μαύρη. όλα αυτά που τις τι έχουμε είναι? φέρει, αυτό μπαίνει στο λαιμό. Μάλιστα. Για Δεν να είναι αληθινό, ζεσταίνουμε. όχι, είναι- Όχι, δεν είναι αληθινό, είναι Ωραία. φοφέρ, ψεύτικη βέβαια. γούνα. Και μπαίνει στο λαιμό. Και σκέφτεται ακριβώς και έτσι όπως ήταν τώρα με το τζιν και το λευκό t-shirt και να βάλει αυτό και ένα διαφορετικό Τι παπούτσι. πρέπει είναι αυτό για τα κρύα που έχει? Σήμερα Έχει που κρύο τώρα, τι γίνεται? Παιδιά, εγώ σήμερα που ερχόμουν εδώ ρίχνει χιονόνερο. Αλήθεια. Ναι. Δεν έχουμε αίσθηση πια, τι γίνεται? Εγώ μένω κέντρο και δεν το είχα καταλάβει, αλλά κάνει κρύο. Πού είναι η Καλλιόπη μου? Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μήπως να τη είναι πολύ της βοηθήσω? μόδας οι ξέρω. πέρλες τώρα τελευταία, σωστά. Καλλιόπη, θες βοήθεια? Αχ, μήπως την πήρανε από εδώ, δεν ξέρω. Ωραία, Εντάξει, δεν τέλεια. πειράζει. Εγώ έχω κι άλλα να δείξω που ίσως την Καλλιόπη να την τρομάξουν. Για παράδειγμα, γιατί πάνω από το τζιν της να μην φοράει ένα τέτοιο. Πάρα δεν είναι πολύ ακριβώς ωραίο. φούτυρ, είναι αυτό το νέο πρέντο ύφασμα που είναι τώρα πολύ στη Που είναι μόδα. των καταδύσεων. Ναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Ναι, είναι λίγο πιο βαμβακερό Ναι, να το ναι, βλέπεις ναι, που ναι, ναι. στέκεται Ναι, έτσι, ναι. σαν εκείνο. Και είναι πολύ ακριβώς. ωραίο αυτό γιατί ούτε παχαίνει, ούτε Είσαι τίποτα. μια χαρά. Γιατί Οπότε, ξέρεις, αυτό είναι το τζινάκι της. Τέλεια. όλα τα κορίτσια έχουν και αυτές τις ανησυχίες. Όχι τα κορίτσια, και εμείς δηλαδή. Όλοι τις έχουμε αυτές τις ανησυχίες. Εντάξει. Όμως να σου πω κάτι, όταν βάζεις κάτι το οποίο είναι πολύ μοδάτο. Νάτι, έτοιμη. Κούκλα. Να Να τι! σε δω, τι κάναμε. Άλλαξες Τα. αμέσως. Τι κάναμε. Να σε δω. Άλλη. Μ' αρέσει, ναι.
Σ' αρέσει, θα το έβαζες? Εύκολα. Ακούγεται Περικλή? Ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Χαίρομαι. Πάρα πολύ. Και τη μεγαλώνει κιόλας. Είδες πώς άλλαξε το πρόσωπό σου το χρώμα, με το μπλε. Ναι. Καμία σχέση. Τα μάτια της φάνηκαν. Μ' αρέσει. Δεν το μεγαλώνει κιόλας αυτό το στυλ. Πού θα πας? Πού έχεις να πας? Βόλτες. Βόλτες. Τώρα φοιτήτρια. Μικρό κορίτσι, Κυριακή, βόλτες να πας. Ναι. Με αυτό τι τσάντα θα κρατούσες, για να μην πως διαλέξεις Είδες, εμείς εσύ. ντυθήκαμε όσο έλειπε. Είμαστε Βάλαμε έτοιμοι. κάτι Εγώ δεν απλό. ξέρω που πάω έτσι. Ορίστε. Σαν τρέλη. Μπορείς να βάλεις και μία τσάντα, Λοιπόν. είτε μία πιο απλή. Και έτσι θα ολοκληρώσουμε και το συνολάκι. Ποια τσαντούλα? Εμένα μου αρέσει η άλλη, είναι πιο νεανική. Πιο νεανική. Πιο Και ροκ. πιο πλάγια. Α, χωράει πλάγια, δεν χωράει. Δεν ξέρω. Πολύ ωραία. Επειδή φοράει το ασημένιο κόσμο, δεν ξέρω αν θα της το βάζε το χρυσό. Η Ζέτα θα μας πει. Για να σε δω. Θα σ' άρεσε και τα δύο? Εμένα μου αρέσει, αλλά να σου πω κάτι, μπορείς να κρατήσεις και κάτι άλλο. Τι να κρατήσεις? Εμένα, όχι, αυτό για πρωί δεν θα μου άρεσε, να σου πω, θα μου άρεσε για βράδυ. Και αυτό είναι ωραίο το γούνινο. Αυτό έχει και αλυσιδούλα μέσα. Δηλαδή γίνεται και για τον νόμο, αν θες να το πάρεις μέρα. Λοιπόν, μην αγχωθείς, νέο κορίτσι είσαι και τσάντα να μην κρατήσεις, το κινητό στο χέρι σας το έχετε. Ούτως ή άλλως είναι η προέκταση στο χέρι και το κινητό. Όλες. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.